Μετά την εγγραφή στο Equipal, το επόμενο βήμα είναι να βρείτε τους φίλους σας. Πηγαίνουμε πάνω στο search, διαλέγουμε όλοι για να δούμε όλα τα members, γράφουμε κάποιο όνομα, τον διαλέγουμε και πατάμε add as friend. Η πρόσκληση του έχει πάει και μετά υπάρχουν δύο τρόποι για να επικοινωνήσουμε με τους φίλους μας. Ή κάτω απευθείας με direct επικοινωνία, τον διαλέγουμε και του μιλάμε. Ή με μήνυμα. Εδώ μας έχουν στείλει ένα μήνυμα δοκιμαστικό που μπορούμε να διαβάσουμε και να το απαντήσουμε άμεσα. Άλλος ένας τρόπος για να βρούμε φίλους είναι με τη σύνθετη αναζήτηση, από τους φίλοι σύνθετη αναζήτηση. Μπορούμε να διαλέξουμε φίλο, π.χ. γυναίκα, επιπλέον κριτήρια, νομός, Αττική. Έτσι βλέπουμε όλες τις γυναίκες που είναι στο νομό Αττικής.